Άγιοι Πατέρες και αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, χρόνια πολλά και ευλογημένα, γιατί σήμερα αξιωνόμαστε να προεορτάσουμε μια μεγάλη εορτή η οποία ανατέλει ακόμα και αυτόν τον ήλιο της δικαιοσύνης. Καλά το ακούσατε. Είναι η μορφή του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, όπως έχει ονομαστεί ήδη προφητικά από την Παλαιά Διαθήκη. Όταν θα υψώσετε ξανά το βλέμμα σας στον κεντρικό τρούλο του ναού μας, θα δείτε ακριβώς τη μορφή Του. Είναι ο Χριστός της Δευτέρας Παρουσίας, ο οποίος όμως με μία λεπτομέρεια, η οποία πρέπει να είναι ειδικά για μας τους Ορθοδόξους Χριστιανούς, διαρκώς στο νου. Το Ευαγγέλιο είναι κλειστό. Ό,τι είχε να μας πει, το είπε. Και επειδή η πίστη εξακοής, καλούμαστε την ιερή τούτη στιγμή να σας μεταφέρουμε εκ βάθους καρδίας μερικούς λογισμούς αγαθούς, να πάρετε τέτοια μέρα που ξημερώνει ο Κύριος, να έχετε να δώσετε και σε άλλους από αυτή την πνευματική τράπεζα, η οποία πράγματι γέμει. Ακούσαμε λοιπόν στο Εωθηνό Ευαγγέλιο για την πολύ πολυσυζητημένη μορφή της Αγίας Μαρίας της Μαγδαληνής, της οποίας το λείψανο προσκυνάμε πάνω εκεί στο Άγιο Όρος. Και βέβαια καμία σχέση δεν έχει με την καρικατούρα που της έχουν αποδώσει στη Δύση, από την οποία όμως ο Κύριος μας ευευλίκη δαιμόνια. Καλά το ακούσατε πάλι. Όπως έλεγε και ο σύγχρονος Άγιος Πορφύριος, ο Καυσοκαλυβίτης, τον οποίο θα επισκεφτούμε τις προσεχείς μέρες, ένα από τα ασκητήριά του, ενοριακός και προσκυνηματικός και νοερός, αλλά και σωματικός. Θα ξέρετε ότι έλεγε, εμείς δεν λέμε κατάθλιψη, παρά λέμε δαιμόνιο κατάθλιψης. Και ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης πάλι μας θυμίζει ότι δεν υπάρχουν άθεοι ουσιαστικά πάνω σε αυτή τη γη, γιατί ο καθένας κάπου έχει δώσει την ψυχή του και ανάλογα εκεί που δίνει την ψυχή του, εκεί ήττεται, όπως έλεγε, συνήθιζε ο πατήρ Πορφύριος, έχει υποστεί ήττα, μεγάλη ήττα, και για να επανέλθει θα χρειαστεί τη μορφή του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ο οποίος σήμερα στο Ευαγγέλιο τι ακούσαμε, εκείνη την ταλέπορη τη γυναίκα, την αδερφή μας, τη συγκύπτουσα, πώς την εθεράπευσε και ποιες ήταν οι αντιδράσεις του κόσμου και τότε και πάντοτε. Γιατί, αγαπητοί μου, έχει αλλάξει πια ο κόσμος με την έλευση του Κυρίου. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι μόνο την Κυριακή δηλαδή να είμαστε σωστοί, ορθόδοξοι χριστιανοί, αλλά κάθε μέρα. Το Σάββατο φτιάχτηκε για τον άνθρωπο ή ο άνθρωπος για το Σάββατο? Ρητορικό το ερώτημα το οποίο έθεσε ο Κύριος μας σε αυτούς τους αρνητές της πίστεως όλων των αιώνων. Ξεκινώντας λοιπόν από αυτό το μέγιστο χάρισμα, γιατί μας είπε ο Ιεροψάλτης ότι ο Κύριος μας, να μην παρεξηγιόμαστε μεταξύ μας, δεν είμαστε εμείς οι οποίοι αποκτούμε τα χαρίσματα, γι' αυτό και λέγονται χαρίσματα, αλλά ο Κύριος μας, ο οποίος μας τα χορηγεί δωρεάν και βέβαια με μια τεράστια ευθύνη επάνω στις πλάτες μας, αυτά τα τάλαντα που ξέρουμε από την αρχαιότητα, πώς θα τα διαχειριστούμε, προς δόξαν Κυρίου ή προς δόξαν ανθρώπων? Αλίμονό μας, αν κάνουμε το δεύτερο, όπως έκαναν τότε οι Φαρισαίοι. Σήμερα μάλιστα από τα κατώτερα χαρίσματα, αυτό το να κάνουμε καλά έναν αδερφό μας ή να βοηθήσουμε να γίνει καλά, έχουμε μια ανακοίνωση για την αγάπη σας από τις κυρίες του Φιλοπτώχου, μια υπενθύμηση ευγενικιά να συνδράμετε στον έρανο της αγάπης, όχι δίνοντας χρήματα. Είπαμε ότι ο Κύριος μας, η Εκκλησία μας, μας δίνει πολλούς τρόπους να ελεήσουμε το διπλανό μας. Η ανακοίνωση λοιπόν που έχω μπροστά μου γράφει: όσες κυρίες μπορούν και επιθυμούν να βοηθήσουν στη διεξαγωγή του εράνου, παρακαλούνται να έρθουν σε επαφή με τις κυρίες αυτές του πράγματι Φιλοπτώχου Ταμείου της Ενορίας μας.
Αλλά για να γίνουν όλα αυτά, αγαπητοί μου, είπαμε ότι σήμερα έχουμε μεγάλη γιορτή. Είναι τα προϊόρτια της συλλήψεως, της Θεοτόκου, όπως το γράφει στο Μηναίο, η σύλληψη της Αγίας Θεοπρομήτερος Άνης. Ο Κύριος λοιπόν ημών και Θεός, θέλοντας να ετοιμάσει για τον εαυτό Του, αυτός η Παναρετή, όπως θα έλεγε και ο Άγιος Ιουστίνος ο Σέρβος, ένα ναό, σαν και τούτον εδώ, ο οποίος μας φιλοξενεί, της Παναγίας μας, ζωντανό, οίκο Άγιο, για να κατοικήσει, απέστειλε τον άγγελό Του, που βλέπετε και εκεί στην αγιογραφία του Ευαγγελισμού, το γνωστό Αρχάγγελο, στους δικαίους Ιωακήμ και Άννα, από τους οποίους ευδόκησε να γεννηθεί η κατασάρκα μητέρα του. Και αυτόν απέστειλε, προμηνύοντας ότι θα συλλάβει η στήρα και γραία Άννα, ώστε με τη σύλληψή της να βεβαιωθούν για την εκπαρθένου άσπορη σύλληψή του και την άφθορη γέννησή του. Συνελήφθη λοιπόν η Αγία Θεοτόκος και Παρθένος Μαρία μέσα στην κοιλιά της Άννας. Αλλά πώς? Και εδώ υπάρχει μεγάλη διαφωνία με τους αιρετικούς της Δύσης. Όχι υπερερχομένη τα της φύσεως, αλλά υπερχομένη. Καλά το ακούσατε για τρίτη φορά. Οι αιρετικοί δεν δίστασαν στη Δύση, κυκλοφορώντας κείμενο των Αγίων Πατέρων, να προσθέσουν μια συλλαβή, η οποία μας οδηγεί σε βλασφημία. Επαναλαμβάνω λοιπόν, όπως μας λέει ο μεγαλύτερος θεολόγος των νεωτέρων χρόνων στην παγκόσμια ιστορία του, ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, συνελήφθη η Αγία Θεοτόκος και Παρθένος Μαρία, εξ σπέρματος Ιωακήμ, και γεννήθηκε 9 τελείων μηνών, όπως το μωράκι που ακούτε αυτή τη στιγμή το χαριτωμένο, και εξ συναφίας ανδρός, πλην η διαφορά μας εξ επαγγελίας και αγγέλου προρίσεως και υπέρ βέβαια τους νόμους της φύσεως για το άγωνο, της άνης και το γυραλαίο. Μόνον ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός συνελήφθη και γεννήθηκε χωρίς συνάφη ανδρός, χωρίς σπορά εκ της Αγίας Παρθένου Μαρίας, απορρίτως και ανερμηνεύτως, καθώς μόνον εκείνος ξέρει και επειδή ήταν τέλειος Θεός, για τούτο και όλα της κατασάρκα του οικονομίας προσέλαβε τέλεια, καθώς και των ανθρώπων τη φύση τέλεια δημιούργησε και έπλασε καταρχάς. Αυτή λοιπόν την ημέρα σήμερα προεορτάζουμε εις ενθύμηση των θείων χρησμών και των χαροποιών μηνυμάτων που δόθηκαν υπό αγγέλους στους δικαίους θεοπροπάτορες, για τη σύλληψη της Αγνής Θεομήτωρος, όπως περιγράφηκε παραπάνω, γιατί τούτους τους χρησμούς με λόγους αγγέλου, έργα και πράγματα ποίησε ο εκ του μηδενός υποστήσας τα πάντα Θεός και έφτασε στο σημείο να κινηθεί εις τη ρεύουσα και γυραλαία μήτρα της Άνης σε καρποφορία και όλη τη ζωή της που είχε διανύσει με απαιδεία παραδόξως να την εργάζεται σήμερα παιδοτόκο μητέρα, να χαρίζει στους δικαίους, άξιο καρπό της αιτήσεώς τους. Γιατί ευδόκησε ώστε οι σόφρονες γονείς, με πολύ προσευχή, όπως κάνετε και όλοι σας, να γεννήσουν τη θυγατέρα, αυτή την προαιώνων προοριστήσα και εκλεχθήσα εκ πασών των γενεών, από την οποία ετοιμαζόμαστε με τον καλύτερο τρόπο, με προσευχή και νηστεία, και να θυμίσω στην αγάπη σας ότι είμαστε πολύ κοντά στις μέρες που θα πρέπει να προετοιμάσουμε και την ψυχή μας με κατάλληλη εξομολόγηση για να δεχτούμε τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό που έχω απέναντί μου. Εν φάτνη νηπιάσαντα. Αμήν.